Καλώς την να. Τι όμορφες. Γεια σου ρε Κάτια. Τι κάνεις? Καλημέρα. Καιρό έχω να σε δω. Καλημέρα. Παιδιά, είναι τόσο γλυκιά και ωραία. Με τα παιδιά γνωρίζετε πρώτη φορά? Ο Νίκος, η Κάτια, η Εύα. Χαίρομαι πολύ. Πάρα πολύ. Καλώς ήρθες. Κάτσε, κάτσε μου, Καλώς κάτσε. σας βρήκα. Τι κάνεις, κάτσε από εκεί, εκεί. Ωραία. Τι κάνεις, εσύ από πρωινά ξέρεις τώρα, εντάξει. Αλίμονο, στην υγειά μας. Στην υγεία σας, να είσαι καλά. Λοιπόν, έτσι κι αλλιώς η Κάτια, νομίζω το Σαββατοκύριακο στον Α που έκανε τότε την εκπομπή, ήξερε πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει. Τι κάνεις, Γρηγόρη μου? Σε είδα πώς έτρεχες, για να σου έχει τύχει και εσένα έτσι να περιμένεις καλεσμένο και να αργεί. Παναγία, δεν άργησα. Όχι. Πρώτον, πρέπει να απολογηθώ. Έκανα 1,5 ώρα να έρθω. Ναι. Σήμερα έχει φοβερή Τρελή κίνηση, παιδιά. Απίστευτη. Αφού έλεγα τι να κάνω, δεν θα φτάσω ποτέ. Θα του παίρνω από το τηλέφωνο. Λέω γεια σας. Προσπαθώ. Μια χαρά είσαι πολύ. Τι έχεις όμορφη, τι έχεις κάνει. Ευτυχισμένη. Δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Δόξα να γεμίσω. Μπράβο, ρε Κάτια. Μπράβο. Είμαι καλά, Γρηγόρη. Εσύ, έχω να σε δω. Πάρα πολύ καιρό έχουμε. Καιρό. Έχουμε κάνει νομίζω πάνω από ένα χρόνο. Χαθήκαμε, Πάνω από ένα γιατί? χρόνο, χαθήκαμε. Εσύ είσαι πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό. Εσύ? Άσε με εμένα. Το πρωινό που θα κάνεις δεν σου λείπει καθόλου αυτό. Το να κάνεις εκπομπή. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν έχω το χρόνο να το σκεφτώ. Γιατί είμαι μονίμως ανατρέξιμο. Ξέρεις, τα γυρίσματα είναι καθημερινά, είναι δύσκολα, απαιτητικά, η χώρη φυσική, τα ξέρεις όλα αυτά εσύ. Αλλά αυτή η ζεστασιά της παρέας είναι απίστευτη, είναι άλλο πράγμα. Είσαι εσύ και βγάζεις τον εαυτό σου, είναι μοναδικό. Δηλαδή είναι κάτι που στη ζωή μου θα ήθελα να το ξανακάνω. Θα ήθελες, Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και τραγουδάς κιόλας. Τραγουδάω, ναι. Τραγουδάς, Γιατί? Τι είναι τραγουδάς? Έχεις ασχοληθεί με αυτό και επαγγελματικά? Ναι, έχω τραγουδήσει και στο θέατρο, έχω τραγουδήσει και εκτός θεάτρου, σε σκηνές μουσικές. Έχεις τραγουδήσει και σκηνές. Ναι. Όταν είχα. Δεν σε έχω ακούσει. Νομίζω ότι κάποια στιγμή. Να σου πω, Μανώλη. Πρέπει να κανονίσουμε να έρθει τις επόμενες μέρες με πιάνο να τραγουδήσουμε. Με πιάνο. Ναι, γιατί έχουμε αποφασίσει κάποια στιγμή η Νάντια να κάνει την πρώτη της κατά τα Χριστούγεννα. Το ντεμπούτο να το κάνει. Ναι, πρέπει να σου πω ότι έχουμε ακούσει ότι έχει μια πολύ ωραία φωνή. Οπότε λέμε κατά τις 25 του μηνός να τη φέρουμε ένα πιάνο. Λέω, αν όχι στις 25, κάποια άλλη στιγμή να έρθεις και εσύ. Όποτε θέλεις. Και τι τραγούδι θα τραγουδούσες? Δεν ξέρω τώρα αυτή τη στιγμή. Πες με ένα αγαπημένο τραγούδι που θα έλεγες. Ελληνικό είναι. Ναι, ελληνικό. Να πω ένα βαρδί. Πες βαρδί. Ναι, πες ένα βαρδί. Αντώνη. Λίγο ένα βαρδί. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και να ανάψω σκέφτομαι. Είσαι η νικοτίνη που ζητώ κι όλο επανέρχομαι. Έκανε και λίγο άγχος αυτά της. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, Κάτια μου, μια στιγμή, δύο ζωές και νομίζω ότι τα 35 που κάνει καθημερινά πλέον στέλνουν το μήνυμα πως το σύριαλ πήρε πράσινο φως πάρα πολύ και φέτος. Και είναι δύσκολο ένα καθημερινό σύριαλ να βρίσκει ο κόσμος κάτι να βλέπει. Και η απογευματινή ζώνη του Μέγκα σαρώνει και φέτος. Νομίζω ότι όλα ξεκίνησαν από τη Βέρα στο δεξί. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις. Όλα ξεκίνησαν από την αλλαγή της αισθητικής στα καθημερινά. Δηλαδή μετά τη λάμψη και όλα αυτά που ήταν ένα μέρος Α και το καλημέρα ζωή. Μετά η αισθητική άλλαξε και σκηνοθετικά και σε πολλά πράγματα. Εγώ έχω να σου πω όμως ότι παλέψαμε με ακόμα μια μεγαλύτερη δυσκολία. Το 6 και 10 το απόγευμα, που ήταν μια ζώνη που ποτέ δεν είχε φέρει τόσο μεγάλα νούμερα σε κανένα κανάλι και πόσο μάλλον στο Μέγκα που είναι και το πρώτο κανάλι. Έχεις δίκιο, έφερε το 7 με 8, αλλά όχι το 6 με 7. Ακριβώς, το 7 με 8 κάπως ο κόσμος μαζεύεται στο σπίτι, υπάρχει ένα κοινό. Αυτή την ώρα δεν την είχε πιστέψει ειλικρινά κανένας τόσο πολύ. Και ήρθε αυτή η σειρά να μας αποδείξει ότι κάθε ώρα στην τηλεόραση, όταν είναι κάτι καλό, έχει τη δυναμική του.